Ένα λεπτό πριν από τις 4 κυρίες και κύριοι, και όπως βλέπετε 4 ακριβώς μάλιστα, η παρέα μεγάλωσε εδώ. Έχουμε τα μέλη, τον πρόεδρο της Πατριωτικής Κίνησης Καβάλας, τον κύριο Κώστα Τόνιο, τον Δημήτρη Δημητριάδη. Γεια σου Δημήτρη, γεια σου Κώστα. Στο ελληνικό. Ας αφήσουμε τους πληθυντικούς ευγενίας σε άλλους, κουστούμάτους και κουμπωμένους γραβατωμένους. Έτσι πρέπει να τα λέμε τελικά σήμερα τα πράγματα, έξω από τα δόντια. Μπας και καταλάβουν και οι συνδημότες, οι συμπολίτες μας κάτι περισσότερο και έρθουν και ταχτούν, ας πούμε. Οι γραβάτες είναι επικίνδυνες, Γιάννη. Είναι επικίνδυνες σήμερα και προσελκύουν γιαούρτια και αυγά, ξέρεις. Ναι, Δημήτρη. Έτσι λοιπόν, εδώ τα μέλη της Πατριωτικής Κίνησης έχουμε 3 θεματικές ενότητες σήμερα. Στο δεύτερο μέρος της ζωντανής ενημερωτικής εκπομπής, ο Λαόν Κάμερα. Και ένα εκ των οποίων είναι, κυρίες και κύριοι, ένα θέμα το οποίο ασχολούμαστε και μέσα από τα δελτία ειδήσεων της τηλεόρασης του Σέντερ. Οι λεγόμενες ειδικές οικονομικές ζώνες και τι αυτό συνεπάγεται. Έχουμε ακούσει και έχουμε ακούσει απόψεις και απόψεις, Κώστα μου, Δημήτρη, για το συγκεκριμένο θέμα, ότι οι ειδικές οικονομικές ζώνες θα μετατρέψουν την περιοχή μας, την περιφέρειά μας, σε Λίβανο. Δεν έχει γίνει ακόμα σαφές αυτό, γιατί δεν βγαίνουν να τα πούν ανοιχτά. Ναι. Τα κάνουν όλα, τα στρογγυλεύουν. Γωνίες δεν βάζουν. Εμείς όμως, επειδή δεν είμαστε κόμμα και δεν έχουμε πρόβλημα να χάσουμε ψήφους, ήρθαμε εδώ να πούμε πώς έχουν τα πράγματα για τις ειδικές οικονομικές ζώνες και ειδικά για την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Καταρχήν, να τονίσω ότι είμαστε κάθετα αντίθετοι στο να γίνουν Ανατολική Μακεδονία και Θράκη ειδικές οικονομικές ζώνες ή ελεύθερες, όπως θέλουν να το ερμηνεύουν. Ναι. Εμείς νομίζουμε ότι είναι ένα σχέδιο υλοποίησης του κατακαιρματισμού της Ελλάδος. Οι ΕΟΣ ουσιαστικά είναι περιοχές ενός κράτους οι οποίες λειτουργούν ιδιότυπα, με ιδιότυπο καθεστώς. Και στην ουσία απελευθερώνονται από τα λεκτικά όργανα αυτού και σε ευρεία κλίμακα, να το πω, ας πούμε. Πρόκειται για οικονομικές περιοχές οι οποίες είναι τριτοκοσμικές. Θα σας διαβάσω μερικές έτσι ενδεικτικά για να καταλάβετε ότι δεν έχουμε καμία σχέση εμείς με αυτές τις χώρες. Όπως είναι η Αγκόλα, το Μπαγκλαντές, η Ινδία, το Καζακστάν, το Ομάν, οι Φιλιππίνες, Νότια Κορέα, Αραβικά Εμιράτα, Καμπότζη, Περού και κάποιες άλλες, και η Τουρκία που έχει μια οικονομική ζώνη. Πείτε μου εσείς αν έχουμε κάποια σχέση με αυτές τις χώρες. Προφανώς, αν θυμάστε, δεν θέλω να πω το όνομά του πρωθυπουργού του προηγουμένου, όχι αυτού, είχε πει δεν θα γίνουμε Ινδία. Τελικά, ό,τι είπε ακριβώς το αντίθετο ίσχυε. Λεφτά υπάρχουν, δεν υπήρχαν, δεν θα ανεβάσουμε το ΦΠΑ 5 φορές το ΦΠΑ επάνω, δεν θα γίνουμε Ινδία, γίναμε Ινδία, δεν θα πάμε στο Δουνουτού, πήγαμε στο Δουνουτού. Δεν θα έχουμε μισθούς Βουλγαρίας και οπότε πρέπει να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε ότι είμαστε με το πιστόλι στον κρόταφο. Αλλά πρέπει και εμείς όμως κάποια στιγμή να αντιδράσουμε. Όλοι οι Έλληνες, αυτό το έχουμε τονίσει πολλές φορές. Εμείς δεν είμαστε ούτε με κόμματα ούτε με χρώματα, το έχουμε εξηγήσει. Όλοι μαζί, γιατί θα έχουμε δύναμη. Διαφορετικά θα μας πάρουν με τις πέτρες. Λοιπόν, οι ειδικές οικονομικές ζώνες λειτουργούν με ξεχωριστό νομικό, διοικητικό και εργασιακό καθεστώς. Όλα αυτά που σας λέω, έκατσα 1,5 μήνα τώρα και μάζεψα όλα αυτά τα στοιχεία διαδικτυακά από διάφορες πληροφορίες για να μπορέσουμε να ενημερώσουμε τον κόσμο. Και εμείς ενημερωνόμαστε μέσω των συσκέψεων και των ανταλλαγών απόψεων που γίνονται σε αυτές τις συσκέψεις, που χωρίς ουσιαστικό αποτέλεσμα. Σύσκεψη στο επιμελητήριο Καβάλα, σύσκεψη στο επιμελητήριο Δράμα, στην Ροδόπη. Χωρίς ουσία. Ναι, ουσιαστικά. Όταν θα φτάσουμε στο σημείο με τις συσκέψεις, θα σας πω κάτι το οποίο θα σας πέσουν τα μαλλιά. Μακάρι όμως να μην σας πέσουν. Λοιπόν, εγώ το άκουσα γι' αυτό. Χαίρομαι που χαμογελάς από την αρχή της κουβέντας μας. Αυτό γίνεται έτσι το εργασιακό καθεστώς για να διευκολυνθούν οι επενδυτές. Δεν ζήτησε αυτή την άνοιξη ένας Γερμανός, ο Στέφαν Κάπφερερ, υπουργός οικονομικών τέλος πάντων, και είπε ένα ενδεικτικό ότι οι γερμανικές επιχειρήσεις δεν χρειάζονται εγγυήσεις για να επενδύσουν στην Ελλάδα, αρκεί να δημιουργηθούν ΕΟΣ. Ναι. Και κάνω ένα σχόλιο εγώ. Δηλαδή, χρειάζεται να δημιουργήσουν στρατόπεδα κατοχής που να μην έχει καμιά δικαιοδοσία η ελληνική αστυνομία, το ελληνικό κράτος. Και ξαναρωτάω, αν θα γίνει μέσα μια δολοφονία σε αυτά τα ιδιότυπα καθεστώτα, θα έχει το ελληνικό κράτος να μπορεί να επέμβει μέσα σε αυτά για να δημιουργήσει. Εύλογο ερώτημα. Ή ένα εργατικό ατύχημα. Και θα υπάρχει ασυλία. Είναι πολλά τα ερωτήματα που μπορεί να θέσει κάποιος για το συγκεκριμένο θέμα. Δεν το συζητάω. Πολυδιάστατο. Στην παρούσα φάση όμως θα σας πω και κάτι που θα αρχίσουμε τώρα να το χοντρένουμε λίγο το θέμα. Είναι μυστικό τώρα αυτόν τον καιρό ότι οι Τούρκοι ενδιαφέρονται διακαώς, τα σάλια τους τρέχουν, να γίνουν ΕΟΣ στη Θράκη. Ξανά ρωτάω τώρα εγώ, αν θα δεσμεύσουν μια περιοχή 10.000 στρεμμάτων. Γιατί άραγε. Ναι, αν θα δεσμεύσουν μια περιοχή 10.000 στρεμμάτων, κάποιος διοικητής, ιδιόκτης του καθεστώς κτλ. Και κουβαλήσει μέσα 3.000 Τούρκους. Με φθηνά μεροκάματα. Γιατί να σας πω και πιο κάτω πόσο είναι τα μεροκάματα. Τι θα γίνει, μπορεί να αρχίσει και ο επικισμός. Θα σκεφτόμαστε αυτά τα πράγματα. Θα χάσουμε τα εδάφη μας πραγματικά. Τι θα γίνει. Αν μου επιτρέπεις, εργατικές κατοικίες, ας πούμε, με αυτούς τους 3.000 Τούρκους. Έτσι. Το πρόβλημα δεν είναι το να έρθουνε. Να έρθουνε. Εμείς δεν είμαστε ξενοφοβικοί. Το πρόβλημα είναι ότι υπάρχει το ψευτοπροξενείο της Κομοτηνής. Και από εκεί ξεκινάνε όλα.
Λοιπόν, είναι δυνατόν τώρα δηλαδή ξαφνικά να ενδιαφέρονται οι Γερμανοί για το καλό της Ελλάδος? Ότι θέλουμε να κάνουμε. Όχι. Απλά ουσιαστικά αποτελούν μηδενικό κέρδος. Δεν θα έχουν κανένα φόρο, θα πληρώνουν για τα εισαγόμενα υλικά που για να δημιουργήσουν τέλος πάντων την πρωτογενή ύλη, τέλος πάντων, αλλά ούτε και στα εξαγόμενα. Δεν θα είναι πολύ μηδαμινό το κέρδος για την πατρίδα μας. Αξιολογούν τη φορολογική ασυλία και δεν πληρώνουν καθόλου φόρος. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, τώρα πάμε στον εργασιακό μέσο, όπως σας έλεγα. Δηλαδή, να το αναπτύξουμε. Μπράβο. Όσο για τις θέσεις εργασίας, το οποίο το όφελος είναι αμιλητό μπροστά στην άγρια εκμετάλλευση των εργαζομένων. Σύμφωνα με τη μελέτη της Διεθνής Οργάνωσης Εργασίας, για να μην λέμε ότι τα λέμε εμείς, Διεθνή Οργάνωση Εργασίας, οι εργαζόμενοι αυτών των ζωνών δουλεύουν 10 με 12 ώρες καθημερινά. Ξεκινάμε από εκεί. Οι μισθοί τους θα είναι των 200 και των 300 ευρώ. Στην Κίνα υπάρχει μελέτη η οποία δουλεύουν μέχρι και 16 ώρες. Έτσι. Λοιπόν, πολλά εργοστάσια χρησιμοποιούν το σύστημα ημερησίων εβδομάδων πλάνων παραγωγής. Αν δεν πιάσεις το πλάνο, πιθανόν να μην πληρωθείς κιόλας. Είναι το ακόρτ που λέγαμε κάποτε με τις βιοτεχνίες και τα λοιπά από εδώ. Σε άλλη περίπτωση, η Παγκόσμια Τράπεζα αναφέρεται ότι έως της Κίνας, το ωράριο της κυμαίνεται από 94 μέχρι 77 ώρες την εβδομάδα. Καταλαβαίνετε ότι για 16 ώρες μπορεί να μιλάμε, ποιος κτλ. Σήμερα, αυτοί που δραστηριοποιούνται πάνω στη Θράκη, για να μπούμε στο κομμάτι της Θράκης, είναι κάποια κυρία γερμανοτραφής, ευρύτισσα, με το όνομα Κατερίνα Καραγιάννη. Αυτή ίδρυσε πάνω στον Εύρο, στην Αλεξανδρούπολη, το Χρηματοοικονομικό Φόρουμ Θράκης. Το οποίο μέσα σε αυτό στο διοικητικό σχήμα είναι και η σύζυγος του Δημάρχου Αλεξανδρούπολης και η αδερφή του Δημάρχου Αλεξανδρούπολης, το οποίο πριν λίγο καιρό μίλησε για ανεξάρτητη Θράκη. Λοιπόν, αυτή η κυρία οργάνωσε μια αποστολή να πάει μέσα στο Τοσλού της Τουρκίας, να πάνε να δουν μια ειδική οικονομική ζώνη που λειτουργεί από το 1996. Να δούμε πώς λειτουργεί. Κάλεσαν τα επιμελητήρια Καβάλας, Ξάνθης κτλ. Πήγαν όντως αυτοί οι άνθρωποι και καλά κάναν και πήγαν να πάρουν μια άποψη, μια γνώμη τι είναι η ειδική οικονομική ζώνη και πώς λειτουργεί εκεί πέρα. Το αξιοπερίεργο όμως που είναι, ποιος ήταν αρχηγός της αποστολής. Και το θάψαν αυτή την ιστορία ότι πήγαν εκεί. Γιατί αποτελεί είδηση, ναι. Ναι. Ο αρχηγός της αποστολής ήταν ο κύριος Μουσταφά Σάρνης, ο Τούρκος πρόξενος της Κομοτηνής, σε ελληνική αποστολή. Και ο Χατζιοσμάν, βουλευτής της Ροδόπη της Νέας Δημοκρατίας. Τυχαίο. Δεν νομίζω. Λοιπόν, εμείς παρόλα αυτά, επειδή αρχίσαμε πλέον να είμαστε ψηλιασμένοι με αυτά που συμβαίνουν, θεώρησα σωστό να κάνω αυτή την έρευνα, να βγω να την καταθέσω, να ακούσει ο κόσμος τι συμβαίνει και όλοι μαζί να την ανατρέψουμε, να την αποτρέψουμε. Εμείς είμαστε κάθετα αντίθετοι να γίνει, είπαμε, ειδική οικονομική ζώνη στη Θράκη. Τώρα όμως, δεν μπορούμε να λέμε όμως ότι δεν θέλουμε ειδική οικονομική ζώνη και τι θα γίνει, ρε παιδιά, τι θα κάνουμε, έχουμε προτάσεις. Μάλιστα. Αυτές τις καταθέσατε κάπου τις προτάσεις. Προχθές. Δώσατε τα επιχειρήματα, ας πούμε, για μέχρι που να καταλήξετε σε προτάσεις, σε κάποιους φορείς, όχι, ας πούμε. Όχι ακόμα. Όχι. Σκέφτεστε να κάνετε κάτι τέτοιο? Κοιτάξτε, πριν από 2 μέρες με κάλεσε ένας φίλος, ο οποίος στα γραφεία του Λαός, ναι. Με φώναξε, ήταν ο κύριος Πολατίδης, ο βουλευτής Ερών. Ναι, το περασμένο Σάββατο. Ναι, και μου λέει, επειδή εγώ αντιδρώ, ας πούμε, έχω εκ διαμέτρου αντίληψη στην πολιτική που εκφράζουν, πώς το κάνουν. Ναι. Το πατριωτικό κομμάτι συμφωνούμε. Δεν συμφωνούμε στην πολιτική που ακολουθούν. Ναι. Μου λέει, αν θέλεις να πούμε να καταθέσει κάποιες απόψεις, να σου απαντήσει. Λέω, όχι. Εγώ έχω κάνει μια έρευνα, θα είναι ο πρώτος που θα την καταθέσω. Αν μπορεί να φτάσει εκεί που πρέπει να φτάσει, πιστεύω ότι κάναμε ένα βήμα για τη Θράκη. Μάλιστα. Έτσι, και για τον εργασιακό μεσαίωνα. Να μην ισχύσει αυτό, αλλά και για τα εδάφη της Θράκης. Να μην υπάρχουν αποσαρτήσεις αργότερα, γιατί θα έχουμε προβλήματα. Λοιπόν, οι προτάσεις μας αυτές για τις ευαίσθητες περιοχές εθνικής ύψης σημασίας, κυρίως για την ασφάλεια αλλά και για την ανάπτυξη της χώρας, είναι παρακάτω. Να μεταβληθούν σε περιοχές με ειδική χαμηλή φορολόγηση για όσους διαμένουν μόνιμα και εργάζονται σε αυτές. Υπήρχε αυτό το καθεστώς. Είχαμε χαμηλούς φορολογικούς συντελέστες και στη Θάσο και στη Σημεία κτλ. Τα οποία έγιναν άρση αυτών των κομματιών και όπως καταλαβαίνετε να οριστούν ως περιοχές ειδικής χαμηλής φορολόγησης για όσες επιχειρήσεις από κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και από τη Ρωσία μεταφερθούν σε αυτές την περιοχή με οικονομικές δικλείδες μακροχρόνιες τουλάχιστον μιας 20ετίας παραμονής. Διότι, αν θυμάστε τότε, επί Πασόκ τέλος πάντων να το πω, δώσαν κάποια κίνητρα στα λαμόγια τα δικά τους, πήραν τις επιδοτήσεις στη Θράκη και σήμερα Ξάνθη, Κομοτηνή, όλα τα κτίρια είναι κουφάρια. Και πάνε και παίζουν paintball τα παιδιά για να κάνουν. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τυχαίο. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Τουλάχιστον τις υποχρεώσουν για μια 20ετία. Και φαντάζομαι ότι θα βοηθήσει και στην αποκέντρωση τη λεγόμενη. Τα κίνητρα αυτά είναι. Επίσης, να ισχύσουν τα ίδια και για όσες ελληνικές βιομηχανίες επιθυμούν να μεταφερθούν ή να πρωτολειτουργήσουν στην περιοχή στις ήδη υπάρχουσες βιομηχανικές περιοχές. Να οριστεί ειδική φορολόγηση προϊόντων προς την κατεύθυνση της τόνωσης οικονομικής και ηθικής των ήδη υπαρχόντων κατοίκων, αλλά και προς την κατεύθυνση προσέλκυσης Ελλήνων πολιτών που σας είπα από άλλες περιοχές, για τη γνωστή αποκέντρωση. Έτσι κι αλλιώς,
Λόγω της πείνας από την Αθήνα ο κόσμος θα πρέπει να φύγει και από την Αθήνα και από τη Θεσσαλονίκη. Θα πρέπει να πάει στις περιοχές άλλες, στις οποίες μπορεί να καλλιεργήσει, θα μπορεί να βγάλει δικά του τα προστοζήν. Δεν θα δουλεύει, θα πάει με δια της βίας, δεν θα δημιουργηθεί διαφορετικά. Επίσης, να μεταφερθούν 2 τουλάχιστον υπουργεία από την Αθήνα, το ανάπτυξης και το μεταφορών. Το μεταφορών, επειδή είμαστε κόμβος, να είναι στην Καβάλα και το ανάπτυξης είναι στη Δράμα. Να βοηθήσουμε και τη Δράμα. Η Δράμα δεν είναι κάτι, είναι Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Επίσης, να ενισχυθεί οικονομικά το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης, το οποίο θα δίνει βαρύτητα στους τομείς έρευνας και ανάπτυξης. Έχουμε τέτοιο πανεπιστήμιο και δεν το εκμεταλλευόμαστε. Με μια χρηματοδότηση που θα μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να εκμεταλλευτούν, να αρχίσουμε να κάνουμε έρευνες. Είμαστε που είμαστε πίσω. Ας αρχίσουμε από εδώ, ας είναι το κλειδί αυτό. Επίσης, να μεταφερθεί το 3ο έτος της Σχολής Ευελπίδων από την Αθήνα στην Αλεξανδρούπολη για να λειτουργήσει ως ηθική προμετωπίδα στα σύνορά μας και στο Βόρειο Αιγαίο. Το 4ο δεν λέμε, διότι το 4ο είναι οι δάσκαλοι των πρωτοετών. Το 3ο όμως μπορεί για να υπάρχει και μια απόσταση μεταξύ αυτών που κάνουν τους δασκάλους. Λοιπόν, να λειτουργήσουν οι κανόνες που υπήρχαν για την εγκατάσταση των παλινοστούντων, οι περισσότεροι των οποίων έχουν δεχτεί την κρατική βοήθεια και έχουν αποχωρήσει από την περιοχή διαμένοντας μόνιμα και πολλές φορές, σε πολλές περιπτώσεις, εκτός Ελλάδος. Αυτούς φέρανε τους ανθρώπους εκεί πέρα, πήραν την κρατική βοήθεια και φύγαν. Λοιπόν, αυτές είναι κάποιες από τις προτάσεις που καθίσαμε και καταρτήσαμε και είδαμε, ας πούμε, τι μπορούμε να κάνουμε για να γλιτώσουμε την Ανατολική Μακεδονία. Είναι εφικτές αυτές τις προτάσεις, το να μεταφερθούν τα Υπουργεία Ανάπτυξης και. Απλά είναι ριζοσπαστικές. Απλά ριζοσπαστικές. Και κάποιοι άλλοι θα τις ακούνε τώρα, θα λένε τι λένε αυτοί. Τι λένε αυτοί. Εμείς λέμε για να γλιτώσουμε κάποια πράγματα. Απλά υπάρχει πολιτική βούληση. Όλα γίνονται. Όλα γίνονται. Θέλουν να κάνουν 300 βουλευτές 400. Δηλαδή, θέλουν να τρώγαν 300 να φάνε τώρα 400. Ο Λαοτζίκος όμως από πίσω στην πείνα. Όλη η μέρα να ανασέρνεται και να ψάχνει μέσα στα σκουπίδια που βλέπουμε κόσμο κάτι στην Ομόνια και να μαζεύουν τέτοια πράγματα. Είναι ντροπή τους για αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτά έχουμε να προτείνουμε. Εμείς, όποιος μας τα ζητήσει, επειδή δεν είμαστε ούτε κομματικοί, πώς θα κινηθείτε. Θα τα καταθέσουμε. Γιατί τώρα τα δημοσιοποιούμε μέσω της συχνότητας του Sender. Αλλά θα τα καταθέσετε. Όποιος τα ζητήσει. Θεωρείς, Κώστα, ότι θα ζητήσει κάποιος, δηλαδή θα προσπαθήσει να κερδίσει από εσάς κάτι, γιατί είναι κέρδος αυτό. Όποιος ενδιαφέρεται πραγματικά για το τι θα συμβεί και για τους εργαζομένους, για τους εργάτες. Από ποιον χώρο πιστεύεις ότι θα δημιουργηθεί ενδιαφέρον ζήτηση? Πιστεύω από παντού. Από παντού. Εμείς σας λέω τα δίνουμε παντού. Και δεν έχουμε βουλευτές του ΠΑΣΟΚ. Παντού τα δίνουμε. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Αρκεί σας λέω να βοηθήσουμε τον τόπο μας. Εμείς δεν είμαστε εδώ. Εμείς είδαμε να αφήσουμε το στίγμα μας. Καλά, πολλοί είναι αυτοί που δεν θέλουν τις ειδικές οικονομικές ζώνες. Ναι. Και μια ειδική οικονομική ζώνη. Και όταν μου κάνει ο άλλος τηλεοπτική δήλωση και μου λέει δεν θέλω να μετατραπεί η περιοχή μας σε Λίβανο, καταλαβαίνεις ότι δεν το θέλει. Ωραία, αυτοί που δεν το θέλουν μπορούν να. Ή αν το θέλουν πραγματικά και λένε ότι δεν το θέλουν, αλλά στην ουσία το θέλουν κάτω από άλλους όρους και προϋποθέσεις. Ναι. Οι οποίες και αυτές θα ίσως είναι αμφιβόλου. Είναι αμφιβόλου. Είναι μεγάλο το θέμα. Εγώ ήθελα να πω, κύριε Γομινέ, ότι εμείς δεν γίναμε σύλλογος για να είμαστε ένα σύλλογος φραγίδα και να λέμε ότι υπάρχει ακόμα ένα σύλλογος. Ναι. Είπαμε να δραστηριοποιηθούμε. Εντράση, τον τόπο μας, αγαπάμε τον τόπο μας. Και αυτό βλέπω εδώ από τα χαρτιά σας και από όλα αυτά. Έχουμε θέματα και για όλα έχετε πραγματικά άποψη, όπως άποψη έχετε και για αυτό το αντικάλεσμα για την παρέλαση, κύριε Δημητριάδη και κύριε Τόνιο. Για την παρέλαση. Βλέπουμε το Υπουργείο Εσωτερικών έχει πάρει μέτρα για να μην γίνουν επεισόδια στην Αθήνα. Περιφερειακές πόλεις είδαμε σε 28 Οκτωβρίου ότι γίνανε κάποια έκτροπα, εν πάση περιπτώσει. Η δική σας άποψη ποια είναι πάνω στο θέμα αυτό? Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Γιατί λέμε έθνος, η παρέλαση φωτογραφίζει μια εθνική επέτειο. Η μέρα τιμής μνήμης για τους ανθρώπους οι οποίοι έπεσαν. Έτσι, είναι οι άνθρωποι που ξεκινήσαν. Και υπάρχει αίτημα, βλέπω, μερίδας ανθρώπων να μην παρίστανται και χαιρετίζουν πολιτική στην εξέδρα των επισήμων. Δεν έχουν άδικο. Θα σου το πω και εγώ για τους πολιτικούς. Έτσι, γιατί προκαλούν με την παρουσία τους. Εμείς τι λέμε πάλι? Επειδή πλησιάζουν οι μέρες και είμαστε κοντά. Ναι. Και έχει γίνει μεγάλο θέμα. Δημιουργηθήκαν και κάποια πράγματα 28η. Ναι. Βέβαια η παρέλασή μας δεν χάλασε εμάς, συνέχισε. Εμείς είμαστε υπέρ των παρελάσεων για αυτόν τον λόγο που είπατε. Για την ημέρα τιμής μνήμης. Είναι 2 μέρες, 28-25, που δεν μπορεί να διαμαρτυρηθούμε εκείνη τη μέρα. Απλά να μπορούμε να ξαναδούμε την παρέλαση. Και... Να τιμήσουμε το γεγονός. Λοιπόν, εμείς λέμε ότι οι τιμόμενα πρόσωπα δεν πρέπει να είναι πολιτικοί επάνω στην εξέδρα. Μάλιστα. Να μην έρθουν καθόλου. Διότι και κάποιοι το εκμεταλλεύονται επειδή θέλουν να χαλάσουν την παρέλαση, να σταματήσουν οι παρέλασεις να μην γίνονται ξανά. Ναι. Επειδή ήδη το σκέφτονται, βλέπετε τι γίνεται. Και με αυτή την πρόφαση να δημιουργήσουν θέμα, να δημιουργήσουν πρόβλημα, να σταματήσει η παρέλαση. Εμείς τι λέμε, να μην πατήσουν το πόδι τους οι πολιτικοί.
να μην έρθουν εκεί. Να έρθουν, ας πούμε, να την παρακολουθήσουν την παρέλαση. Δεν θεωρώ ότι ο πολιτικός πρέπει να είναι τιμόμενο πρόσωπο. Τι έχει κάνει για την πατρίδα του δηλαδή αυτός ο άνθρωπος και πρέπει να είναι τιμόμενο πρόσωπο. Μνημόνιο, Κώστα. Μπράβο. Και το ένα και το δύο. Άλλος το διάβασε αναλυτικά, άλλος το διάβασε κατά το ίμιση, άλλος δεν το διάβασε καθόλου. Και ο τυφλός που δεν το διάβασε, δεν το ψήφισε ο άνθρωπος. Λοιπόν, ακριβώς. Συνεχίζουμε. Εμείς λέμε τιμόμενα πρόσωπα πάνω στην εξέδρα πρέπει να είναι τα παιδιά των ΑΜΕΑ και οι γονείς τους. Είναι παιδιά τα οποία αγωνίζονται για τη ζωή και οι γονείς τους τυραννιούνται δίπλα στα παιδιά τους, βοηθώντας τους να τα απεξέλθουν. Ας δώσουμε και σε αυτά τα παιδιά ένα βήμα, μια χαρά, να είναι αυτοί τα τιμόμενα πρόσωπα και επίσης να είναι τα καπί, τρίτη ηλικία. 35 χρόνια αυτοί οι άνθρωποι, 40, πληρώσανε φόρους, πληρώσανε δασμούς, πληρώσανε κρατήσεις. Και ήρθε σήμερα το ελληνικό κράτος να τους δώσει ψίχουλα, να τους στύψει σαν τη λεμονόκουπα και να τους πετάξει στον κάλαθο των αχρήστων. Θεωρώ ότι και αυτοί οι άνθρωποι είναι αγωνιστές, προσέφεραν παιδιά στην κοινωνία, εγγόνια. Πρέπει να είναι και αυτοί επάνω οι άνθρωποι να χαρούν αυτό το πράγμα. Επίσης, δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν πρέπει να είναι πάνω ο Μητροπολίτης και τα σώματα ασφαλείας. Και για ποιο λόγο το λέμε αυτό? Εκείνη η μέρα είναι η διπλή γιορτή. Είναι ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου, ο οποίος πρέπει να είναι, λέει, ο Μητροπολίτης, είπαμε η εθνική παλιγενεσία. Ακριβώς. Το 1821. Αυτοί θεωρούμε ότι πρέπει να είναι εκεί. Τώρα, αν τελικά δεν εισακουσούν, δική μας πρόταση είναι αυτή και έρθουν εκεί, το τι θα συμβεί δεν μπορώ να σου το πω, διότι δεν γνωρίζω. Έτσι, μόνο όταν θα τα δούμε θα καταλάβουμε τι έγινε. Δημήτρη. Τα είπε όλα μέχρι στιγμής. Δηλαδή, δεν παρέλειψε τίποτα. Εμείς δεν είμαστε ούτε να πηγαίνουμε κάτω και να φτιάχνουμε καταστάσεις ούτε τίποτα. Και εμείς θα πάμε σαν απλοί πολίτες να δούμε την παρέλαση. Από εκεί και πέρα, ό,τι γίνει, δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς κάτι. Νομίζω ότι τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, κοντός ψαλμός αλληλούια. Ακριβώς. Ναι. Θα το δούμε. Πάμε να βάλουμε μία άνω τελεία, κυρίες και κύριοι. Να περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και να επιστρέψουμε εδώ με άλλες εικόνες, έτσι, εικόνες τις οποίες έχουν συλλέξει τα μέλη της Πατριωτικής Κίνησης Καβάλας, τοπονύμια, φωτογραφίες από μέσα στην πόλη. Από διάφορα. Πώς ήταν, πώς έγιναν. Θα τα δούμε στην πορεία. Κρατάνε κλειστά τα χαρτιά τους ακόμα. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Τα επιχειρήματα αλλά και στις προτάσεις που δίνουν για τις ειδικές οικονομικές ζώνες, για την ημέρα της Εθνικής Επετείου, της 25ης Μαρτίου, για το αντικάλισμα αυτό, για τις παραλάσεις και όλα τα σχετικά που, όπως αναμένεται, να έχουμε επεισόδια, έτσι τουλάχιστον λένε. Αλλά από εκεί και μετά είσαστε ένας δραστήριος σύλλογος και δεν είσαστε εδώ γιατί δεν έχετε λόγο ύπαρξης και παρουσίας. Έχετε εικόνες, χειροπιαστές πραγματικά, που Δημήτρη με την δική σου βοήθεια και την βοήθεια της κάμερας μπορούμε να τις αναλύσουμε για να τις βλέπουν και οι τηλεθεατές. Λοιπόν, πριν 2 εβδομάδες περίπου πήγαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι. Μας πείραξε το γεγονός ότι μέσα στο Συμβούλιο θα γινόταν και η έγκριση του Μεντρεσέ στην περιοχή Καμάρες, στο παλιό Εδραγωγείο. Ο Μεντρεσές είναι οθωμανικό κατηχητικό, για να γνωρίζουμε και τι λέμε. Το οποίο την ημέρα της κατεδάφισης εκεί του καθαρισμού που έγινε στην περιοχή κάναμε και ρεπορτάζ. Μάλιστα. Και ο κ. Σιμιτσής δήλωσε, ας πούμε, ότι η προσπάθειά μας είναι να αναδείξουμε. Να αναδείξουμε, ναι. Λοιπόν, είναι ένα οθωμανικό κατηχητικό. Λοιπόν, επειδή έχουμε κι εμείς πάρα πολλά κτίρια τα οποία είναι μνημεία μέσα στην πόλη και όχι οθωμανικά, είναι ελληνικά, το ρωτήσαμε για ποιο λόγο αναδεικνύει σε αυτά τα μνημεία. Και η απάντησή του ήταν ότι είναι πολιτιστική μας κληρονομιά. Αν αυτά λοιπόν είναι πολιτιστική κληρονομιά, να είναι δική του, όχι δικιά μας. Εμείς έχουμε ελληνικά μνημεία και κτίρια τα οποία μπορούμε να αναδείξουμε εδώ μέσα. Έχω φέρει κάποιες φωτογραφίες, οι οποίες είναι τραβημένες εδώ και 2 μέρες, δεν είναι δηλαδή παλιές. Πρόσφατες είναι. Ναι. Μπορούμε να. Φυσικά, ναι, φυσικά με την κάμερα 2 παρακαλώ. Λοιπόν, ωραία, είμαστε εδώ. Αυτό εδώ λοιπόν είναι ο Μεντρεσές στις Καμάρες. Ναι. Είναι η πολιτιστική μας κληρονομιά που σας είπα προηγουμένως. Ναι. Θέλει λοιπόν με τα λεφτά του ΕΣΠΑ, όπως είπε, δεν ξέρω ποιον, μπορεί να είναι από άλλο πλανήτη αυτά τα λεφτά, σαν να μην είναι δικά μας. Λοιπόν, αυτό λοιπόν εδώ το κτίσμα θέλει να το αναδείξει σαν πολιτιστικό κέντρο. Μπορούσε κάλλιστα, γιατί έχουμε και νεοκλασικά κτίρια μέσα στην πόλη, δημοτικά, τα οποία έχουν βάλει μια ταμπέλα χωρίς να υπάρχει κάποιο, μπορεί να υπάρχει και ούτε ένα άτομο μέσα. Κάτι βαλκανικές επιτροπές και κάτι τέτοια. Μπορούσε λοιπόν, πρώην ΕΛΚΕΠΑ. Μάλιστα. Λοιπόν, μπορούσε λοιπόν να κάνει ένα τέτοιο πολιτιστικό κέντρο και όχι αυτό εδώ που θα χρειαστεί τα δεκαπλάσια χρήματα για να γίνει. Και στην ουσία θα έρχεται ο τουρίστας που όταν θα βλέπει μέσα στα site, ας πούμε,
αφήσεις και εικόνες με αρχαιοελληνικές κολόνες και ήλιο και θα έρχεται στη Καβάλα να κάνει τουρισμό και θα βλέπει ο Χαλίλ Μπέι, Μεντρεσέδες, Τζαμιά, η Μισελίνους, ας πούμε. Εγώ να κάνω, συγγνώμη, λίγο, να κάνω μία ερώτηση πάνω σε αυτό. Ναι. Μας είπε ότι θα το κάνει πολυχώρο, να κάνει ας πούμε διάφορες εκδηλώσεις. Και ποιος μου λέει εμένα ότι από το τουρκικό προξενείο τον επιβάλλουν να φέρνει μάμιδες και μουφτίδες και θα κάνει κατηχητικό. Θα φτάσουμε εκεί, Κώστα. Με κάνουν συνήγορο του διάβολου, μήπως βλέπεις σε βάθος. Όπως βλέπω σε βάθος, ναι. Γιάννη, μου θυμίζεις τα περσινά, το συνήγορο του ναι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Σε βάθος. Να πάμε παρακάτω. Να πάμε παρακάτω. Λοιπόν, εδώ. Εδώ. Είναι άλλη μια φωτογραφία από το Μεντρεσέ. Από το Μεντρεσέ, ναι. Μάλιστα. Εγώ βλέπω και όπως βλέπουν και οι τηλεθεατές, τα τούβλα δεν είναι παλιά. Είναι πρόσφατα, δηλαδή δεν βλέπω κάποιο παλιό, ας πούμε. Ναι. Δεν βλέπω πληθιά, ας πούμε. Έτσι. Ναι, εκείνο το... Και πάλι ρωτώ αν είναι αυτό εδώ πολιτιστική μας κληρονομιά. Δεν πιστεύω εγώ να έχω ξαναδεί τέτοια πολιτιστική κληρονομιά. Εγώ στα σχολεία, στη δικιά μου τη γενιά, μάθαμε άλλα. Δεν μάθαμε αυτά εδώ. Τα κτίρια. Τα οποία στο τέλος, μπροστά ήσουν και εσύ, Κώστα, γυρνάει και μας είπε ότι, κοιτάξτε να δείτε, αυτά είναι μακεδονική αρχιτεκτονική. Γι' αυτό όλοι θα τα συντηρήσουμε. Άκου δικαιολογία, δηλαδή, σαν να είμαστε εμείς καινοκέφαλοι. Δεν έχουμε τίποτα μυαλό μέσα, δεν έχουμε άποψη για αυτά εδώ. Λοιπόν, το 1900, θα πάμε λίγο πίσω τώρα για να καταλήξουμε που θέλω να καταλήξω. Το 1916 μέχρι 1918 μέσα στην πόλη της Καβάλας υπήρχε η βουλγαρική κατοχή. Σε αυτά λοιπόν τα 2 χρόνια τεκμηριωμένα υπήρχαν 15.000 νεκροί από πείνα, από κακουχίες και από βιασμούς. Όταν λοιπόν ήρθε ο ελληνικός στρατός και ελευθέρωσε την πόλη με ένα σύνταγμα ευζώνων με τον κύριο Δεμέστιχα, εις μνήμη των ευζώνων αυτών λοιπόν είχαν φτιάξει ένα άγαλμα στο κέντρο της πλατείας, το στρατιώτη Εύζωνα, Έλληνα στρατιώτη Εύζωνα. Αυτό το άγαλμα έμεινε μέχρι το 1941-42, όταν πλέον ήρθε η δεύτερη κατοχή των Βουλγάρων. Όταν λοιπόν ήρθαν οι γείτονές μας, πήραν το άγαλμα, το αποκεφαλίσαν, μαρμάρινο άγαλμα, το αποκεφαλίσανε και μαζί με το σώμα και το κεφάλι το πετάξαν στην περιοχή του Φαλήρου στη θάλασσα. Χάθηκε αυτό το, τελείωσε. Πριν από χρόνια, δεν ξέρω πόσα, το βγάλανε από τη θάλασσα, το πήρανε και το αφήσανε σε ένα σημείο, σε ένα χωριό της Καβάλας, στους Φιλίππους, δίπλα από μέσα μάλλον στο αρχαιολογικό χώρο των Φιλίππων, στο μουσείο, και το αφήσανε εκεί χωρίς να αναφερθεί τίποτα και δεν γνωρίζει και κανένας κάτι. Αυτό λοιπόν μπορούμε να το δείξουμε. Βεβαίως. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι λοιπόν η πολιτιστική μας κληρονομιά. Σαν Έλληνας, αυτό είναι η πολιτιστική μας κληρονομιά. Και όχι Μεντρεσέδες, ναι. και ούτε Τζαμιά, ναι. Ούτε τίποτα. Εγώ δεν είμαι κατά σε αυτά εδώ. Έτσι. Οι άνθρωποι έχουν την κουλτούρα τους. Αλλά ως Έλληνας στην Καβάλα, η πολιτιστική μας κληρονομιά είναι αυτό εδώ. Είναι ο Εύζωνας, ο οποίος ήταν στην κεντρική πλατεία. Θα προσπαθήσουμε ως σύλλογος να το φέρουμε λοιπόν αυτόν τον Εύζωνα πάλι στη θέση για το ότι επειδή κατασκευάστηκε για την πλατεία, θα γίνει λοιπόν εκεί. Θα προσπαθήσουμε με νύχια και με δόντια να το φέρουμε πάλι στην πόλη μας. Άλλη μια φωτογραφία έχω εδώ, το κεφάλι του. Έτσι. Ναι. Και το σώμα που είναι. Και το υπόλοιπο το σώμα, το οποίο το έχουμε, ας πούμε, σε φωτογραφίες. Ναι. Αυτή είναι η πολιτιστική μας κληρονομιά, η οποία είναι κρυμμένη μέσα σε κάποια βουνά, σε κάποια χωράφια και δεν έχει αναδειχθεί. Καταλάβατε. Δεν θα είναι ένα μνημείο μίσους. Δεν είμαστε για αυτό το πράγμα. Απλώς θα δείξουμε ένα παράδειγμα τι κακό πράγμα λοιπόν είναι να έρχονται δύο λαοί σε αντιπαράθεση, σε πόλεμο. Εκεί είναι η ιστορία όλη. Δεν κάνουμε ούτε για μίσος να φυτέψουμε μες στον κόσμο ούτε τίποτα. Απλώς αν δεν ξέρουμε την ιστορία μας, θα χάσουμε και το μέλλον μας. Θα την ξαναζήσουμε αυτή την ιστορία. Για ποιο λόγο να αναδεικνύεις Οθωμανικά μνημεία και όχι Οθωμανικά μνημεία, δηλαδή τυχαία, ιερατεία Οθωμανών. Το δικαστικό μέγαρο, το πρώην δικαστικό μέγαρο, είναι τουρκικής κατασκευής. Κανένας δεν είναι το αντίθετο, έτσι φυσικά. Φτιάξε αυτό. Θα με πεις, περιμένεις την έγκριση. Καλώς. Συντήρησε το αρένον τουρκικής κατασκευής. Δεν φέρουμε αντίρρηση, εννοείται. Φτιάχνει συγκεκριμένα πράγματα, τα οποία είναι έτοιμα που μπορεί να έρθει ένας ιερέας τους, ένας ημάμις, και να έρθει και να κάνει ό,τι θέλει. Θα σας φέρω ένα άλλο παράδειγμα. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα που με πειράζει πάρα πολύ, ας πούμε, που αν το δουν, ας πούμε, και οι υπόλοιποι συμπολίτες μας θα παραξενευθούν. Λοιπόν,
Πέρασα προχθές από τον Άγιο Νικόλα απ' έξω, την εκκλησία, και σύγκρινα 2 φωτογραφίες. Η μία μέσα. Είναι λοιπόν, ο τρούλος του Αγίου Νικολάου. του Αγίου τώρα. Νικολάου, ναι. Για να το δούμε και να το δουν και οι φίλοι τηλεθεατές. Εγώ ξέρω ότι πάνω σε κάθε εκκλησία υπάρχει σταυρός. Εγώ μένω σε αυτή την περιοχή από το 1995. Ναι, στον Τρούλο εννοείς υπάρχει σταυρός. Μπράβο. Τώρα αυτή τη στιγμή υπάρχει μια βάση μόνο. Τίποτα δεν υπάρχει. Τον πήρε ο αέρας. Σαν τη σημαία, στα ήμια μάλλον. Την πήρε ο αέρας. Και θα σας δείξω τώρα μια άλλη φωτογραφία. Πολύ... Ναι. Είναι σε ευθεία, είναι στα 200 μέτρα. Ο Τρούλος του κτηρίου της παλιάς μουσικής. Ναι, που δεν γράφει κάτω παλιά μουσική. Κανείς. Γράφει Χαλίλ Μπέι. Όταν έρθει λοιπόν ο Αυστραλός, ο Κινέζος ή ο Γερμανός στην Ελλάδα. Και τι έχει, ένα ψηλό μισοφέγγαρο, τι γίνεται εκεί. Αυτό είναι ένα μισοφέγγαρο και εδώ δώσαμε 1.400.000 ευρώ. Ημισέλληνος. Γίνονται εκδηλώσεις όμως. Ορίστε. Γίνονται εκδηλώσεις. Εκδηλώσεις. Πότε. Ο Δήμος Πέρσι θυμάστε για κάποιο γουρουνάκι που είχαν πει, δεν ξέρω τι, και πήγαν να μας ρίξουν ευθύνες. Τυχαία δεν έγινε, πιστεύω. Και ούτε τυχαία ήρθε ολόκληρος υπουργός εξωτερικών της Τουρκίας, ο Νταβούτογλου. Ένα γουρούνι σβασμένο έξω από το σπίτι σου. Έτσι. Ναι. Και δεν θα έρθει τυχαία ένας Νταβούτογλου, υπουργός εξωτερικών, σε μια συνοικία μιας μικρής πόλης. Και Αλή Μπαμπατζάν, ξαφνικά την Καβάλα την θυμηθήκαν. Επίσης, έχουμε μια άλλη φωτογραφία. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το λιοντάρι στις Καμάρες. Που πήγαμε και το καθαρίσαμε, γιατί αν περιμέναμε από αυτούς εδώ, αυτοί ήταν απασχολημένοι μάλλον με κάποιο τζαμί. Καθαρίζανε. Και όχι το μνημείο ηρώων Ελλήνων στρατιωτών, έτσι. Λοιπόν, επειδή ήταν μεγάλη φωτογραφία και δεν χωρούσε, τη στιγμή που πήγαμε να το καθαρίσουμε αυτό, ειλικρινά ντράπηκα, Γιάννη. Ξέρεις γιατί? Μάλιστα. Γιατί κοίτα αυτή τη φωτογραφία τώρα που θα δείξω. Τι να βλέπαν αυτοί οι άνθρωποι από το... Ήρθανε τώρα αυτοί μπορεί 2-3 χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά, έτσι, και να είδαν αυτό εδώ το κατάντι, το κατάντημα. Είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν? Να την ξαναδείξω, μπας και την εμπεδώσει ο κόσμος να δούμε, δηλαδή έχουμε παρατήσει τα πάντα και πάμε να ρίξουμε τώρα λεφτά για πού? Σε εισαγωγικά πολιτιστικά κέντρα. Σημάζεψε πρώτα έξω τους δρόμους σου, σημάζεψε πρώτα τα ελληνικά μνημεία. Έρχεται πλέον σε ένα χρόνο, έρχεται τα 100 χρόνια της απελευθέρωσης. Και εσύ αντί να ετοιμάσεις το δικαστικό μέγαρο, το πρώην δικαστικό μέγαρο που εκεί μέσα έγινε η συνθηκολόγηση, έγινε η υπογραφή ειρήνης και παράδοσης της πόλης, να ετοιμάσεις αυτό το κτίριο και να ετοιμάσεις γιορτές, μεγάλες γιορτές στην πόλη, πας να με ετοιμάσεις με ντρεσέδες, που είναι αμφιβόλου, ας πούμε, αρχαιολογικής αξίας, γιατί υπάρχουν εδώ μέσα τούβλα με τρύπες, ας πούμε, δηλαδή καινούρια τούβλα. Πρόσφατα, καινούρια. Δηλαδή είναι πράγματα τα οποία είναι οξύμορα και πολύ επικίνδυνα. Μάλιστα. Όσο και αναφοράνε το μανδύα της αθωότητος και ότι εμείς αγαπάμε την πόλη, μακάρι να βγούμε ψεύτες. Και ούτε προσπαθούμε να ρίξουμε κάποια φοβία στον κόσμο. Εμείς προσπαθούμε να καταλάβουν τι γίνεται πίσω από την πλάτη μας. Επίσης, σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία που έδειξα με το Μεντρεσέ, το Οθωμανικό, το κατηχητικό, στον περίβολο του Αγιάννη. Στην εκκλησία του Αγιάννη. Ναι. Υπάρχει ένα κτίριο το οποίο εκεί πηγαίνανε τα παιδιά της ελληνικής κοινότητας της Καβάλας, όταν ακόμα υπήρχε τουρκοκρατία εδώ, το 1867, και γινόταν εκεί, ήταν ένα διδασκαλείο και κατήχηση. Μάλιστα. Είναι αυτό εδώ το κτίριο. Αυτό δείχνει ότι είναι παλιό, γιατί έχει τσατμά, δεν έχει και θέλεις να μου πεις ότι γιατί δεν μπαίνει στη διαδικασία. Γιατί όταν λοιπόν πήγα και ρώτησα τον ιερέα, γυρνάει και μου λέει ο άνθρωπος έτσι ακριβώς. Ναι. Αγόρι μου, λέει, πέρασε, λέει, η εφορία Βυζαντών αρχαιοτήτων, ναι, και δεν έδωσε προτεραιότητα σε αυτό. Μάλιστα. Έτσι. Λοιπόν, αν αυτό εδώ τώρα, έτσι, θα μπορούσε να... Εδώ πρέπει να δώσει προτεραιότητα εδώ πέρα, αλλά τώρα ναι. Εντάξει, ναι. Και όχι σε Οθωμανικά μνημεία ιερατεία, παύλα ιερατεία. Ναι. Δεν μας πειράζει να είναι Οθωμανικό, φτιάξτε το, αλλά είναι ιερατείο. Η Κομοτηνή από εδώ είναι 80 χιλιόμετρα, δεν είναι μακριά. Δεν θα είχαμε πρόβλημα αν ήμασταν στη Λαμία, αν ήμασταν στην Πελοπόννησο. Είμαστε δίπλα. Είναι επικίνδυνο. Σώνει και καλά να φέρει Τούρκους. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Δεν είναι η πολιτιστική μας κληρονομιά. Κάνατε κουβέντα?
Κουβέντα. Τελευταία κουβέντα που κάναμε ήταν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Καλά, εκεί δεν μπορείς να κάνεις κουβέντα. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Εκεί τι κουβέντα να κάνεις. Δίνουν τον λόγο, εν πάση περιπτώσει υπάρχει περιορισμός χρόνου. Ο ένας θα πει κάτι παραπάνω, ο άλλος θα πει κάτι παραπάνω και μπορεί να γίνει να κάνω λίγο μια ερώτηση. Εγώ από μελέτες που έχω κάνει πάλι στο βιβλίο μέσα, από το 1932 υπογράφουμε σύμφωνα φιλίας με τους Τούρκους. Πείτε μου αν έχει αλλάξει κάτι από το 1932. Κάθε μέρα απειλές, κάθε μέρα απειλές. Και εμείς τι κάνουμε, τους τα αναστηλώνουμε για να τους ευχαριστήσουμε. Και θα σας πω και το εξής. 86 εκκλησίες στα κατεχόμενα της Κύπρου, Κερίνη, Αμόχωστο και Μόρφο, έχουν γίνει τεμένοι. Η Αγία Σοφιά έχουν βάλει μέσα χαλιά και κυλίμια κάποτε να κάνουν μια έκθεση. Η Μίλητο και η Έφεσο, δική μας πολιτιστική κληρονομιά, τις κολόνες που είναι σπασμένες, βάζουν καφέδες και πίνουν κάνα τραπεζάκι για να πίνουν καφέδες, όλα αυτά με φωτογραφίες. Το ναό των Ιωαννιτών κάτω στην Κύπρο την έχουν κάνει κλαμπ με τα καρακλάκια, με τα αυτά κτλ. Και το ναό του Διδυμαίου Απόλλωνο στην Κύπρο, που είναι και μνημείο της UNESCO, τον έχουν κάνει μέσα, έχουν σκάψει, τέλος πάντων, έχουν κάνει πράγματα. Αυτά κάνουν αυτοί. Λοιπόν, και εμείς θα τους ευχαριστήσουμε τα παιδιά να μην. Πάμε εδώ τώρα στον Ιερό Ναό Αγίου. Σας παρακαλέσω εντάχει γιατί ο χρόνος μας πιέζει και γι' αυτό. Ναι. Λοιπόν, εδώ είναι μια φωτογραφία στην πύλη που βρίσκεται ακριβώς στη Βενιζέλου. Στην πύλη του Αγιάννη. Μάλιστα. Πήγαν να τη σοβαντήσουν με, όπως βλέπετε, λευκό σοβά. Ναι. Και προλάβαμε πριν αρκετό καιρό και του σταματήσαμε και φωνάξαμε τον ιερέα, ότι ο ιερέας το γνώριζε. Και το σταματήσαμε. Αυτά που βλέπετε είναι, αυτά εδώ που βλέπετε, είναι σοβάδες. Πήγαν να σοβαντήσουν την πύλη για να φανεί πιο όμορφο και τραβήξαν και γραμμές να φαίνεται σαν πέτρα. Δηλαδή είναι να θυμώνεις. Έτσι. Άλλη μια πλάκα λοιπόν εδώ, του 1898, σπασμένη κι αυτή, με ένα σταυρό στο κέντρο, έχει γίνει πλέον φωλιά για περιστέρια. Εδώ υπάρχει ένας. Μάλιστα. Υπήρχε ένα ελληνικό νεκροταφείο πίσω από τον Αγιάννη, έμεινε ένας δυο τάφοι, μείνανε και αυτά μέσα στα καλάμια πεταμένα και κάτι δεν ξέρω τι. Και πάμε λοιπόν επάνω που στην Εγνατία εδώ, που είχαμε δώσει 120 εκατομμύρια δραχμές από δημοτικά έσοδα για να φτιάξουμε τι. Η παλιά Εγνατία που περπάτησε ο Απόστολος Παύλος. Δύο κολόνες της ΔΕΗ μέσα στην Εγνατία, στην αρχαία Εγνατία. Και εδώ βρυσάκια σπασμένα, πλέον φωτιστικά σπασμένα. Φωτιστικά σπασμένα και δεν συμμαζεύεται. Τι προτείνουμε, τάχει. Εμείς καταρχήν θέλουμε να κάνουμε, πρώτα απ' όλα, αφού πλέον μας φτάσαμε σε αυτό το σημείο, θα φτάσουμε κι εμείς σε προτάσεις. Και προτάσεις για αυτούς που θέλουν να φτιάξουν Οθωμανικά μνημεία, προτάσεις ακραίες για αυτούς. Θέλουμε εμείς, ως πατριωτική κίνηση Καβάλας, να τιμήσουμε τους 15.000 νεκρούς της πόλης, οι οποίοι χαθήκανε μέσα σε 2 χρόνια, που δεν έγινε ποτέ αυτό στην νεότερη ιστορία. Να πεθάνουν μέσα σε 2 χρόνια 15.000 άνθρωποι. Να κάνουμε ένα ηρώ για αυτούς τους ανθρώπους. Να φέρουμε πάλι τον στρατιώτη, ο οποίος εξαφανίστηκε από τους Βούλγαρους και μετά από τους δικούς μας τον εξαφάνισαν με άλλο τρόπο. Οι Βούλγαροι το ρίξαν στη θάλασσα. Εμείς το ρίξαμε στο βουνό. Να το φέρουμε πλέον εκεί που ανήκει, εδώ μέσα δηλαδή, μέσα στην πόλη, μέσα στην πλατεία. Και από εκεί και πέρα πρέπει να σταματήσει αυτή η τουρκολαγνία μέσα στην πόλη. 15 χρόνια έχουν να πέσουν λεφτά στο αρχαίο θέατρο των Φιλίππων. Αυτά υποθήκαν που λέτε τώρα. Πού να υποθούν, ποιος θα τα. Έχουν υποθεί, ας πούμε, σε μια κουβέντα. Δηλαδή είναι σαν να μιλάς στην έρημο μόνος. Καλύτερα να έρθουμε εδώ, να τα πούμε, να τα γνωρίζει ο κόσμος. Δεν μας ενδιαφέρει αν τα γνωρίζουν αυτοί. Αυτοί πλέον δεν μας ενδιαφέρει. Ο κόσμος θα τα γνωρίσει. Ο κόσμος θα τα γνωρίσει. Ακριβώς. Αρχαία θέατρο Φιλίππων. Κόψαν τον δρόμο, βάλαν μια μπάρα, θα ρίσκει στρατόπεδο από πίσω, στόπ κτλ. Ναι. Είναι εγκατελειμμένο. Εντελώς. Δηλαδή θα σας πω και κάτι ακραίο, το οποίο μπορείτε κάποια στιγμή να το δείτε και μπροστά σας. Αν δείτε το καλοκαίρι και κάνα τουρκικό αρχαίο θέατρο να παίζετε στην αρχαίο θέατρο του Φιλίππου, μην παραξενευτείτε. Επάνω στην Παναγία, αν μου επιτρέπεις, επάνω στην Παναγία είναι το άγαλμα του Μεχμέτ Αλή, έτσι. Γυαλοκοπάει. Αν περάσεις, ούτε σκόνη έχει πάνω. Εγώ θα σας δείξω έναν ήρωα της Επανάστασης, ο οποίος βρίσκεται στον Τίμιο Σταυρό και όχι στο Σούγιουλου. Στον Τίμιο Σταυρό στα ελληνικά, ο οποίος είναι αυτός εδώ. Και αυτός λάμπει, όπως βλέπετε, με μαρκαδόρους. Έτσι. Ναι. Είναι ο Καλίνικος, ο Αρχιμανδρίτης, φιλικός της Επανάστασης του 1821. Λάμπει. Κοιτάξτε εδώ. Το μνημείο του. Είναι η ίδια ακριβώς κατάσταση με του Μεχμέτ Αλή, έτσι. Δεν μας πειράζει. Αυτά είναι οξύμορα πράγματα. Οξύμορα.
Εγώ ντρέπομαι πάντως. Εγώ να δεις. Μπορεί να τα βλέπω καθημερινά στο διάβα μου, αλλά τώρα όταν με έρχεσαι εδώ με τόσες φωτογραφίες, με στοιχεία, με το ένα με το άλλο. Και αν σε δείξω κι άλλες. Δηλαδή θα θέλουμε μια εκπομπή δηλαδή, από τις 3 που ξεκινάς μέχρι τις 5 εδώ. Ναι. Και δεν μας ενδιαφέρει πλέον να τα γνωρίζουν αυτοί με τις γραβάτες. Γιατί οι γραβάτες αυτές γίνανε μαχαίρια και μας κόβουν. Και δεν είναι υφάσματα πλέον. Καλύτερα λοιπόν να τα γνωρίζει ο κόσμος, να γνωρίσει ποια είναι η πολιτιστική μας κληρονομιά. Έτσι, ποια είναι η πολιτιστική μας κληρονομιά, και από εκεί και πέρα, αν λοιπόν είναι η δική τους η πολιτιστική κληρονομιά αυτή, 460 χιλιόμετρα από εδώ είναι τα σύνορα. Από εκεί και πέρα ξεκινάνε μιναρέδες, τζαμιά, μεντρεσέδες να πάνε εκεί. Εγώ θα κάνω ένα σχόλιο και φαντάζομαι ότι αυτά που βλέπουμε και πέφτουν στην αντίληψή μας, θα το πω εισαγωγικά, ότι υπάρχει μια ομερτά. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι συγκεκριμένοι με ονόματα, γιατί οι εφιάλτες έχουν ονόματα. Και αυτοί όλοι κινούνται εκεί πέρα μέσα και κάνουν αυτή τη δουλειά. Είναι όλοι προς αυτή την κατεύθυνση. Εμείς είμαστε προς την αντίθετη κατεύθυνση και θα τα αναδείξουμε όπως. Το ΕΛΚΕΠΑ έχει γίνει. Νομίζεις θα γυρίσει ταινία τρόμου άμα περάσει από το ΕΛΚΕΠΑ και το δεις. Έχει εγκαταλειφθεί τελείως. Γιατί να φτιάξει εκείνο με μισά χρήματα, πας και με φτιάχνεις ένα πράγμα το οποίο είναι έτοιμο να πέσει και δεν θυμίζει κάτι. Είναι πολλά, κάτι. Δημήτρη, πραγματικά είναι πολλά. Ο χρόνος μας πιέζει όμως. Εγώ να σας ευχαριστήσω και για αυτήν την παρουσία σας. Ευχαριστούμε και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Και γελάσουμε για μια ακόμη παρουσία με ακόμη περισσότερες φωτογραφίες, Δημήτρη, για να καλύψουμε πραγματικά και την περιέργεια των τηλεθεατών. Γιατί τώρα είδαν ένα μέρος. Είδαν το 1/20. 1/20. Δεν μας τιμάει όμως αυτή η εικόνα που μας έδειξε σήμερα καθόλου και νομίζω ότι θα πρέπει να προβληματιστούν οι φίλοι τηλεθεατές. Και αυτά, Γιάννη μου, είναι τα soft, είναι τα μαλακά. Ναι. Μην πάμε στα σκληρά. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, διαφημίσεις.